φυλακτό. Φυλακτό, со смыслом, с греческим смыслом, с греческим понятием. Αν έπαιρνα κάτι, ένα φυλακτό να συμβολίζει κάτι ελληνικό. Флаг Греции в первом полете. Στο πρώτο ταξίδι πήρα την ελληνική σημαία. И я вручил его президенту, имел честь вручить его президенту. Την οποία είχα την τιμή να την χαρίσω στο πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Во втором полете я взял с собой флаг Кипра. Στο δεύτερο ταξίδι πήρα μαζί μου την σημαία της Κύπρου. И тоже имел честь вручить этот флаг президенту Кипра. Και επίσης είχα την τιμή να την χαρίσω στο πρόεδρο της Κύπρου, τότε ήταν ο κύριος Χριστόφιας. Я брал с собой такие же для меня знаковые вещи в третьем и в четвертом полете, но еще не успел их вручить. Έπαιρνα μαζί μου και στο τρίτο ταξίδι και στο τέταρτο κάποια σημαντικά πράγματα για μένα, αλλά δεν πρόλαβα ακόμα να τα χαρίσω σε αυτούς τους ανθρώπους που προορίζω. Поэтому я сейчас хочу это сделать, пользуясь тем, что мы тут все вместе, и я считаю, мы практически дома находимся. Και επειδή είμαστε όλοι μέσα στο σπίτι μας, γι' αυτό θέλω να το κάνω παρουσία σας και να τα χαρίσω στους ανθρώπους για τους οποίους τα είχα σκοπό. В третьем полете я взял одну вещь и хочу сейчас вручить ее президенту клуба понтийцев Сурмина Георгису Сарафидису. Στο τρίτο ταξίδι πήρα μαζί μου την φώτα. Η φώτα είναι ένα μέρος της στολής, της εθνικής στολής της ποντιακής γυναίκας, της πόντιας γυναίκας. Αγαπητέ Θοδωρή, είναι μεγάλη τιμή για το σύλλογό μας το να έχουμε ξανά στα χέρια μας αυτό το ιστορικό κομμάτι από τη γυναικεία φορεσιά, το οποίο με πολύ μεγάλη χαρά όταν μας ζητήθηκε το βγάλαμε από το αρχείο του Ιστορικού και Λεωφορικού μας Μουσείου για να το δώσουμε στον πατριώτη μας. Από σήμερα, με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου, ο Θεόδωρος Γιουρτσίχιν Γραμματικόπουλος είναι επίτιμο μέλος της Ένωσης Ποντίων Σουρμένων του Ιστορικού Συλλόγου που είχε ιδρύσει ως 1924 και η φωτά πλέον σε περίοπτη θέση θα είναι μέσα σε προθήκη στο Ιστορικό και Λεωφορικό Μουσείο μαζί με τη φωτογραφία του Θοδωρή. Ευχαριστώ για όλα.